ανοιχτές μετάλλων Expideos Fan Club. Καλημέρα Greek Team Expideos. Λέω Greek Team γιατί έχω το φίλο μου τον Τίνο, χειριστή του Lawrence. Ο φίλος μου ο Τίνος είναι από τους καλύτερους χειριστές του Lawrence. Έχω το φίλο μου τον Γιάννη που θα τον συναντήσουμε, που είναι και αυτός στην ομάδα μου. Είμαστε μια πάρα πολύ καλή ομάδα και αρμονισμένοι, και έτσι πρέπει να είναι όλες οι ομάδες. Ομάδες που ασχολούνται με έρευνες και το κυνήγι θησαυρού. Λοιπόν, θα πάμε λοιπόν πάλι στην περιοχή, πλησίον της περιοχής που αναζητούσαμε και την προηγούμενη φορά όσον αφορά τον τουρκικό θησαυρό. Δεν θα πάμε βέβαια στον Παέρι, γιατί το Παέρι αυτή τη στιγμή είναι σπαρμένο. Ειδικά εκεί είχαμε πάρα πολλά θετικά ευρήματα. Θα πάμε να ψάξουμε μια άλλη περιοχή. Θα δούμε τώρα. Έχουμε καλές πληροφορίες. Από εκεί και πέρα όλα εξαρτούνται το τι θα βρούμε και τι δείγματα θα πάρουμε με τα μηχανήματα. Μηχανήματα φυσικά που έχουν πάντα τα χρώματα της Expideos και φυσικά τα χρώματα του Γιάννη του Κυρίτσι. Expideos, Lawrence, Ratefinder, Xfinder και όχι μόνο. Θα τα πούμε πάνω στον βουνό, φίλοι μου. Και όσοι από εσάς θέλετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, δεν έχετε παρά να πατήσετε subscribe πάνω στο εξώφυλλο του καναλιού ή κάτω δεξιά εγγραφή. Γιατί με έχετε ρωτήσει αρκετές φορές στο Messenger πώς κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι του Γιάννη του Κυρίτσι στο YouTube, ανοιχτές μετάλλων Ιωάννης Κυρίτσης. Λοιπόν, τα λέμε πάνω στον βουνό, φίλοι μου. Μείνετε μαζί μου. Δεν ξέρω τι μπορεί να βρούμε και τι μας επιφυλάσσει η έρευνα. Σύμφωνα με την πληροφορία καταφέραμε και βρήκαμε το πρώτο στοιχείο. Ο πεσμένος πλάτανος, ο γυρμένος πλάτανος, έτσι όπως ακριβώς τον βλέπετε. Βέβαια
Απλά είναι ένα χαρακτηριστικό σημείο που θα μας καθοδηγήσει στην πορεία. Υπάρχουν και κάποια σημάδια από πίσω, αλλά είναι εύλογο ότι δεν θα τα δείξω στην κάμερα. Θα πάω πιο πέρα, θα στήσω το Rate Finder για αρχή, γιατί πάντα ξεκινάμε με το Rate Finder, μήπως έχω κάποια θετικά δείγματα, κάποιες θετικές ενδείξεις. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να κάνω παραπάνω στροφές. Εδώ που το έχω στήσει το Rate Finder δεν πήρα κάποια ένδειξη. Βέβαια το έχω βάλει στη συχνότητα χρυσού. Θα μετακινηθώ πιο κάτω. Η περιοχή είναι αρκετά μεγάλη και ποτέ όπου χτυπάει το ρεύμα. Έχει δυνατό ενίσχυτη. Λοιπόν, και όπως σας έχω πει, το Rate Finder είναι το μοναδικό μηχάνημα που δουλεύει. Το μοναδικό μηχάνημα που δουλεύει και δεν υπάρχει ανταγωνιστής. Λοιπόν, θα μετακινηθώ πιο κάτω και όπως σας έχω πει και σε άλλα βίντεο, ποτέ δεν εστιάζουμε πάνω από τα 100-150 μέτρα και είναι εύλογο. Σκεφτείτε τώρα σε αυτή εδώ την περιοχή να πάρω εγώ μία γραμμή στα 300 μέτρα, θα χρειαστεί να κάνω άλλο ένα κάρφωμα από την άλλη μεριά, άλλο ένα κάρφωμα από εκεί για να κάνω ένα τριγωνισμό, αλλά και πάλι είναι δύσκολο, γιατί λίγο στα 100 μέτρα να ακολουθήσω τη γραμμή, μισή μοίρα να φύγω δεξιά ή αριστερά, φανταστείτε τι αποκλήσεις θα έχω. Οπότε εστιάζω πάντα στα 100-150 μέτρα. Και μην περιμένετε και τρελά βάθη όπως ακούμε από διάφορα άλλα αποστατικά, διάφορες άλλες γεννήτες ιδιοκατασκευής που πιάνουν 10 και 15 μέτρα. Αυτά, φίλοι μου, είναι μύθος. Αυτή εδώ είναι η πραγματικότητα. Τα λέμε στην επόμενη στάση που θα κάνουμε. Όπα ρε. Έχουμε φτάσει λίγο πιο κάτω, κοντά στα 300-400 μέτρα. Θα πάω να ερευνήσω λίγο την περιοχή, αν μας βολέψει να στήσω και εκεί το Rate Finder. Πάντα έχω όμως μαζί μου και τον εξοπλισμό της Expedios και τα δύο ταπεινία. Προηγουμένως έκανα ένα κάρφωμα με συχνότητα χρυσού, δεν έπιασα τίποτα. Δοκίμασα σε ασήμι, μου βγάζει μία γραμμή. Βέβαια και εδώ στο παρελθόν μου έχει ξαναβγάλει μία γραμμή. Ελέγξαμε με τα VLF και με το Lawrence, βρήκαμε κάποια σημαίνια κέρματα τα οποία είναι τουρκικής εποχής και μεταγενέστερα, είναι περίπου το 1800 εκεί πέρα υπολογίζω. Δεν έχουμε κάποια θετική ένδειξη όσον αφορά σε συχνότητα χρυσού. Θα δούμε τώρα πώς θα το
ψάξουμε, πώς θα το ερευνήσουμε. Έχουμε ακόμη πάρα πολλά σημεία να ψάξουμε. Θα δούμε τώρα σε ποια σημεία θα μπορέσουμε να μπούμε μέσα να ελέγξουμε τους δίσκους. Και τώρα θα μετακινηθούμε σε μια άλλη περιοχή που ίσως υπάρχουν κάποια τουρκικά κτίσματα να ελέγξουμε και εκεί πέρα. Έχω επιλέξει ένα σημείο στο οποίο θα στήσω για ακόμη μια φορά το Raid Fighter. Βέβαια σε αυτή την περιοχή δεν ήρθα τυχαία. Έχουμε βρει κάποια ευρήματα ότι πιθανόν εδώ να ήταν κάποιος τουρκικός οικισμός. Εδώ που έχω το σακίδιο και το καφέ υπάρχουν κάποια σημάδια. Και όπως ξέρετε η φιλοσοφία μου ποτέ δεν μου επιτρέπει να αναρτήσω κανένα σημάδι. Σε αυτή εδώ την περιοχή λοιπόν θα τη σκανάρω πρώτα με το Raid Fighter. Εάν έχω κάποια θετικά δείγματα τότε θα πάρω μέρος στα τοπικά, τα VLF, τα DOS και το Lawrence. Υπάρχει και ένα σημάδι εδώ πέρα. Δυστυχώς ούτε σε αυτή εδώ την περιοχή πήραμε κάποια ένδειξη. Υπομονή, θα μετακινηθούμε και θα πάμε να καρφώσουμε σε άλλο σημείο. Είναι μια πληροφορία που πιστεύω θα μας ταλαιπωρήσει πάρα πολύ και για πολύ καιρό. Πάντως είναι βάσιμη, δεν τα παρατάμε, συνεχίζουμε. Μείνετε μαζί μας. Μετακινούμαστε σιγά σιγά προς τα κάτω. Όπως λένε και οι ψαράδες, αν δεν βρέξεις μπιπ, ψάρια δεν έχει. Και εμείς θα βραχούμε, θα κουραστούμε πάρα πολύ, αν και δεν έχει νερό. Έχει πολύ περπάτημα. Υποχρεωτικά λοιπόν πρέπει να ξαναμετακινηθούμε μέχρι να πάρουμε έστω και μία θετική ένδειξη με το Raid Fighter. Όπως έχει αποδείξει πολλές φορές το Raid Fighter, όταν θα έχει γραμμή, τελείωσε. Δεν υπάρχει δουλειά. Όπως έχω αναφέρει και στο παρελθόν φίλοι μου, το πιο ακριβό και το πιο αξιόπιστο μηχάνημα και το πιο πανάκριβο είναι η πληροφορία. Μόλις πήρα ένα Grand Balance. Η περιοχή που θέλω να εστιάσω, τη βλέπετε, είναι αρκετά χαρακτηριστική. Γιατί απέναντι στο βορρά υπάρχουν κάποια αντάρτικα σημάδια. Τώρα θα μου πείτε τι δουλειά έχουν τα αντάρτικα σημάδια με την τουρκική δουλειά. Απλά είπαμε να ελέγξουμε γιατί είναι στον δρόμο μας και να ρίξουμε μια ματιά εδώ πέρα. Να βάλω και τη συχνότητα που θέλω και πάμε να κάνω το σκανάρισμα. Είχα ένα δίλωμα εκεί, αλλά στο δεύτερο γύρισμα το έχασε το σήμα. Δυστυχώς και εδώ πέρα είμαστε άτυχοι, δεν έχω κάποια θετική ένδειξη. Θα μου πει κάποιος γιατί δεν το ψάχνεις καλύτερα, γιατί εμπιστεύομαι απόλυτα και το X-Fighter και το Raid Fighter σε αυτό που θα μου δείξει.
Έχω πιλάξει συχνότητα χρυσού. Θα δοκιμάσω και σε ασύνη. Αν και δεν μας ενδιαφέρει και τόσο, γιατί όλοι το ποθούμε ενώ ψάχνουμε. Θα δούμε πώς θα το ερευνήσουμε. Έχουμε βάλει τώρα τα ντέος. Είμαστε σε μια περιοχή όπου υπήρχαν παλιά τουρκικά κτίσματα. Γιάννη, τι ενδείξεις σου δείχνει η μονάδα? Και χρυσό. Όχι, τι ενδείξεις σου δείχνει η μονάδα? 87-88. Η μολύβι θα είναι. Γιατί μάλλον μολύβι πρέπει να είναι. Κάτσε να το σκάψουμε να το δούμε. Για βρες πάλι το στόχο. Να δείτε πως κάβω. Για βάλει λίγο το πιν. Βάλε το pinpointer, Γιάννη. Πόσο βγάζει? Βάλε το pinpointer, είναι πίσω. Άνοιξε το πάτα το κουμπί. Είναι συζεύξη με το δίσκο. Άνοιξε. Ναι, εκεί είναι. Μολύβι είναι. Μολύβι, καλά είπα εγώ, μολύβι. Τα βάζαν τότε σαν αρμούς στις πέτρες ανάμεσα. Μολύβι είναι. Άρα με το μολύβι που βρήκαμε πριν σημαίνει ότι εδώ υπήρχε κάποια δραστηριότητα τουρκική, υπήρχαν κάποια παλιά κτίσματα, κάποια κονάκια. Βάζαν τότε και μολύβι, ας πούμε, επί τουρκοκρατίας στους αρμούς στα κτίσματά τους. Θα κάνουμε μια προσπάθεια ακόμη μήπως βρούμε και άλλα θετικά ευρήματα και βλέπουμε. Είναι μια πληροφορία, όπως έχω πει φίλοι μου, μας παιδεύει και θα μας παιδέψει για πάρα πολύ καιρό. Αλλά εδώ ο φίλος μου ο Γιάννης, μέλος της ομάδας, όπως και ο Ντίνος, μέλη της ομάδας Team Expideos Fan Club, θα τα πούμε και μετά και οι τρεις μαζί. Έχουμε βάλει στόχο να εξαντλήσουμε όλα τα περιθώρια της πληροφορίας. Η έρευνά μας έχει φτάσει στο τέλος. Παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής. Σήμερα δεν ήμασταν και τόσο τυχεροί όσον αφορά τα ευρήματά μας. Βλέπετε πόσο πυκνή είναι η βλάστηση και πόσο δυσκολία υπάρχει στην έρευνά μας. Τα περισσότερα μονοπάτια έχουν εκτίσει. Έχουμε καταφέρει, βρήκαμε ένα μονοπάτι για να μπορέσουμε να φτάσουμε στα παλιά τουρκικά κονάκια. Δεν μας παίρνει άλλο ο χρόνος, έχει και αρκετή ζέστη, οπότε βλέπω να προχωράμε σε πολλά βίντεο ακόμη με την αναζήτηση τη συγκεκριμένη και την έρευνά μας. Έχουμε κάνει μια στάση εδώ με τον φίλο μου τον Γιάννη. Βασικά η πληροφορία του Γιάννη, η οποία είναι πάρα πολύ αξιόπιστη, έχει περάσει από γενιά σε γενιά και έχω την τιμή να την έχουμε συζητήσει για πρώτη φορά μαζί. Βέβαια στην ομάδα Expideos Greek Team και ανιχνεύτες μετάλλων Expideos Fan Club, εκτός από τον Γιάννη είναι και ο φίλος μου ο Ντίνος, ο οποίος είναι λίγο τροπαλούλης, κάνει τη χρέη κάμεραμαν, δεν θέλει και τόση δημοσιότητα, αλλά και τόσο σιγά σιγά θα το καταφέρω να δείξει το όμορφο προσωπάκι του. Αυτό που έλεγα και στο Γιάννη,
ότι οι έρευνες δεν γίνονται από το καναπέ. Οι έρευνες δεν γίνονται από μια οθόνη υπολογιστή. Οι έρευνες δεν γίνονται από ένα χάρτη και με μια βέργα ή ένα κρεμές. Αυτά εγώ τα θεωρώ λίγο παράλογα, λίγο, να μην το πω τελείως διαφορετικά. Κουραστήκαμε, υδρώσαμε. Πιστεύω έχει 35 βαθμούς σίγουρα. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Αλλά όπως είπα και πριν και σας ανέφερα, ότι εάν δεν βρέξεις στη θάλασσα κόλλο, δεν βάζω πιπτόρο, ψάρι δεν έχει. Έτσι είναι και η έρευνα στο βουνό. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, τα ευρήματα δεν ήταν και τόσο θετικά. Είχαμε κάποιες ενδείξεις για τα τουρκικά κονάκια. Αφήσαμε τον μπαΐρι προς το παρόν που είχαμε στο πρώτο επεισόδιο και στο δεύτερο επεισόδιο, που είχαμε βρει τα σημαίνια, και κοντά στα σημαίνια θα βρούμε και τα χρυσά, λόγω ότι το μπαΐρι το συγκεκριμένο είναι σπαρμένο. Με το καλό, όταν θα έρθει ο θέρος, έχουμε αρκετή δουλειά, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατή και σοβαρή πληροφορία, και φυσικά βρήκαμε, σύμφωνα με την πληροφορία, αυτό που έλεγε. Εάν βρείτε τα σημαίνια, θα βρείτε και τα χρυσά. Υπήρχαν κάποια χαρακτηριστικά σημεία σε εκείνο το μπαΐρι. Έχουν ξυλωθεί βέβαια. Ξέρουμε πού περίπου είναι. Απλά θα περιμένουμε λίγο με το θέρος. Θα πάρουμε τώρα, αφού πήραμε μια ανάση εδώ με τον Γιάννη, πολύ ομιλητικός ο Γιάννης, δεν τον προλαβαίνω στην κουβέντα, όλο ο Γιάννης μιλάει. Άρα Γιάννη, ο Ντίνος, ο φίλος μου κάμεραμάν, είναι ένα χαμόγελο μέχρι εδώ. Λοιπόν, θα τον καταφέρω εκεί να τον έχω και δίπλα μου. Και ξέχασα να σου πω ότι ο Ντίνος είναι ένας από τους καλύτερους χειριστές στο Lawrence στην περιοχή μας. Έχω συναντήσει πολλούς χειριστές μηχανημάτων και Lawrence, αλλά παιδιά σαν τον Ντίνο δεν υπάρχει. Τέλος. Είμαστε μια καλή ομάδα, είμαστε η ομάδα Expideos Greek Team, η ομάδα Χνιχτές Μετάλλων Expideos Fan Club. Λοιπόν, φίλοι μου, τα λέμε στο διαδίκτυο, τα λέμε στην ομάδα, τα λέμε στο YouTube. Έχουμε πάρει τώρα το δρόμο της επιστροφής. Να είστε καλά, καλές έρευνες, καλές εξορμήσεις σε όλους.